μαθηματικός και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών για την παραγωγή, την εξωστρέφεια, τη δημιουργικότητα και άλλα πολλά. Λοιπόν, για την ανεργία ουσιαστικά θα μιλήσω για ακόμα μια φορά, αισθανόμενος ότι δεν έχει αλλάξει τίποτα. Πρακτικά, το πρόβλημα το ξέρουμε όλοι και η γνώμη μου είναι ότι δεν είναι μόνο πολιτικό, είναι πρόβλημα κουλτούρας και διαπαιδαγώγησης των πολιτών και η νέα εθνική αφήγηση πρέπει να ανατρέψει καταστροφικές αιμονές και μύθους. Κάποιες λοιπόν χαρακτηριστικές περιπτώσεις θα αναφέρω επιγραμματικά στο χρόνο που υπάρχει. Πρώτον, όσο μιλάμε για εργασία με όρους όπως θέση, τοποθέτηση, αποκατάσταση, απορρόφηση, πόστο και τέτοιες λέξεις, είναι σίγουρο ότι δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει εργασία, την αντιμετωπίζουμε ως κάτι στατικό, κάτι σαν μια θέση στάθμευσης και είναι βέβαιο ότι θα μένουμε μακριά από το διεθνή καταμερισμό εργασίας όσο δεν αλλάζουμε μυαλά. Δεύτερον, η κλιμάκωση του αριθμού των κρατικών υπαλλήλων, η τρομερή αύξηση του δημοσίου, των συνταξιούχων χωρίς ανάλογες εισφορές, του τζίρου των κρατικοδίωτων επιχειρήσεων και φυσικά της κατανάλωσης χωρίς ανάλογη παραγωγή, είναι μέρος από τα πράγματα που μας φέραν ως εδώ. Μήπως όμως επιτέλους πρέπει να θεσμοθετήσουμε επιβράβευση στις εξωστρεφείς επιχειρήσεις, φορολογική ενδεχομένως. Μήπως πρέπει οι εμπορεύσιμοι τομείς της οικονομίας να γίνουν ελκυστικότεροι τόσο για τον εργαζόμενο όσο και για την επιχείρηση και τον επιχειρηματία. Βλέπουμε την ανάπτυξη να έρχεται από την αύξηση του κράτους ή των σουβλατζίδικων και των καφέ. Νομίζω όχι. Τρίτον, ο Έλληνας διαχρονικά μεγαλουργεί σε ανοιχτά γήπεδα. Με διεθνή ανταγωνισμό, με ελεύθερη οικονομία, επιστρατεύοντας την εφευρετικότητα και την προσαρμοστικότητά του. Ένα τέτοιο γήπεδο πρέπει να γίνει η Ελλάδα, μακριά από προστατευτισμούς και κλειστές πόρτες. Τι φοβόμαστε πλέον? Τέταρτον, η αλλαγή κουλτούρας ξεκινάει από τα μαθητικά χρόνια. Οφείλουμε να ξαναμάθουμε πως ο πλούτος δημιουργείται από αυτόν που δημιουργεί. Αυτόν που παράγει κάτι με αξία, ώστε κάποιοι άλλοι να προτίθεται να πληρώσουν ικανοποιητικό τίμημα για να το αγοράσουν, για να το ανταλλάξουν με κάτι δικό τους. Στη σχέση κόστους-οφέλους κρύβεται το μυστικό κατά της ανεργίας. Πέμπτον, η επιχειρηματικότητα και η καινοτομία πρέπει να γίνουν βιωματικά μαθήματα τόσο στα σχολεία όσο και στα πανεπιστήμια. Είναι αδιανόητο κανείς να ολοκληρώνει τον κύκλο του στο εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας, να χτυπάει την πόρτα της εργασίας και να μην έχει στοιχειώδη ερεθίσματα γύρω από την επιχειρηματικότητα. Έκτον, να αναγνωρίσουμε την αξία στην αποτυχία. Η επιτυχία συνήθως έρχεται μετά από μακρά σειρά αποτυχιών. Οι κορυφαίες επιχειρήσεις στις ΗΠΑ αναζητούν τα στελέχη τους συνεκτιμώντας αν έχουν αρκετές επιτυχίες στο ενεργητικό τους, πάνω στον τομέα που ψάχνουν. Στην Ελλάδα η αποτυχία τιμωρείται για πάντα. Σαν να σπουδάζουμε και μετά να διαγράφουμε τη μνήμη μας. Το ρίσκο του να δοκιμάσει κανείς κάτι καινούριο στην Ελλάδα είναι πολύ υψηλό. Αν είχε γεννηθεί εδώ ο Steve Jobs, σίγουρα θα είχε τραβήγματα με την εφορία και το ΙΚΑ. Έβδομο, να φύγουμε από το μοντέλο των επιδοτήσεων σε χρήμα. Είναι εμφανώς μια επαναλαμβανόμενη δημόσια πρόσκληση σε παρέλκυση των επιχειρήσεων από το στόχο τους και στην καλύτερη περίπτωση αυτό, στη χειρότερη πρόσκληση για εικονικές τιμολογήσεις και διαφθορά. Οι ενισχύσεις σε είδος είναι πολύ αποτελεσματικότερες και μπορούν να βοηθήσουν ουσιαστικά την καινοτομία και την εξωστρέφεια. Όγδοον, εκπαίδευση, έρευνα και παραγωγή να δέσουν σε ένα νέο επιχειρηματικό μοντέλο. Ένα μοντέλο διαφανές και μη γραφειοκρατικό. Η έμφαση στην καινοτομία είναι ο μόνος τρόπος να κόψουμε δρόμο προς τα μπρος, ξεπερνώντας τα σημεία στα οποία υστερούμε ιστορικά από τους άλλους λαούς, τους δυτικούς. Ένατον, να δημιουργήσουμε ένα νέο επιχειρηματικό οικοσύστημα. Να δημιουργήσουμε θεσμούς εναλλακτικής χρηματοδότησης, πρόσβαση στα κεφάλαια, όπως πληθοχρηματοδότηση, venture capitals, δίκτυα υποστηρικτικών υπηρεσιών, θερμοκοιτίδες επιχειρηματικότητας, δίκτυα δεξιοτήτων και μεντόρων, να μετατρέξουμε κάθε ελληνική πρεσβεία σε σημείο πώλησης, σημείο δικτύωσης για τις ελληνικές επιχειρήσεις και τελικά να ανοίξουμε τα κανάλια εξωστρέφειας και εξαγωγών. Και δέκατον και τελευταίο, να επανακαθορίσουμε την αντίληψή μας για τα δημόσια οικονομικά. Ο προϋπολογισμός να σταματήσει να ξεκινάει από το πόσα χρειάζονται για να θρέψουμε το κρατικό θηρίο και πώς θα τα πάρουμε από όσους απέμειναν να παράγουν σε αυτή τη χώρα. Να σταματήσουμε να σκοτώνουμε την κότα που γεννά τα χρυσά αυγά
και να ξαναδούμε τον προϋπολογισμό, ξεκινώντας από το πόσα επιτρέπεται να εισπράξουμε και από πού, προκειμένου να είναι δυνατή η ύπαρξη ακμάζουσας οικονομίας. Ακολούθως, να διαλέγουμε τι θα χρηματοδοτούμε από τα κρατικά ταμεία και πόσο, αφού έχουμε βεβαιωθεί ότι παραμένει στη χώρα διαθέσιμος δημιουργικός αέρας για ανάπτυξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ.